Strangers in the night. Exchanging glances. Να μην το χορέψω λίγο. Πω πω. Πω πω φίλε. Θα σε βρίζουν οι καρδές από κάτω. Ποιο είναι καλύτερο, αυτό ή η σοκολάτα? Και τα δύο, αλλά δεν υπάρχει αυτό εδώ. Δεν υπάρχει όμως, έτσι. Είναι στα δυστεία σου, Αρχοντούλα, ή να ψάξω άλλη... Αυτό είναι καλύτερο. Αυτό... Πω πω.